Εδώ είναι η είσοδος που μπαίνουν οι επίσημοι. Κοίτα εδώ τον φυλάνε με τζιπ με... Κοίτα εδώ αυτόματα. Κοίτα. Εδώ μπαίνουν οι επίσημοι. Γίνεται έλεγχος, ρωτάνε, βλέπετε, δεν αφήνουν έτσι εύκολα. Θα κάνει μία στάση τώρα εδώ. Yes. Θα κατεβείτε να βγάλετε έτσι φωτογραφία. Εδώ θα σταματήσει. Πολιτεία είναι. President Balance. Άλλας. Βγάλτε από εδώ μία φωτογραφία. Είμαστε μπροστά. Εδώ έξω, εδώ. Όχι, δεν μπαίνετε. Μόνο αν το ρισκάρετε, παίρνετε ένα ταξί από το Μαρίνα, σας φέρνει, αν τα καταφέρετε και μπείτε. Κάτι βλέπουμε από εδώ, πρέπει να βγούμε έξω. Αυτό τι είναι, εξάστερο, πεντάστερο είναι αυτό? Ναι. Πεντάστερο μόνο? Αφού είναι προσωπικό, ρε. Δεν πάει. Απλώς αυτό το ξενοδοχείο δεν είναι τόσο διαφημισμένο.